Αυτό εδώ είναι το εργοστάσιο της Ζόντες. Έχω την τιμή να είμαι ο πρώτος Ευρωπαίος που επισκέπτεται το εργοστάσιο και ταυτόχρονα οδηγεί δύο πολύ σημαντικά μοντέλα. Εκτός από το σκούτερ αυτό εδώ, έχουμε και την adventure μοτοσυκλέτα τους. Θα μιλήσουμε λοιπόν μόνο για την πρώτη αίσθηση. Δεν γίνεται να κάνεις κάτι διαφορετικό στην Κίνα, γιατί πολύ απλά δεν γίνεται να οδηγείς σε δημόσιο δρόμο χωρίς να έχεις κινέζικο δίπλωμα. Οι περιορισμοί είναι αρκετοί. Ωστόσο, εδώ έχουν δημιουργήσει ένα πιστάκι, να το πούμε έτσι, όπου η διαγράμμισή τους βοηθά να αλλάξεις την είσοδό στη στροφή για να δοκιμάσεις πολλές διαφορετικές στροφές ουσιαστικά. Δεν είναι δηλαδή μόνο 4 ή 5, μπορείς να κάνεις πολλές διαφορετικές, πόσο μάλλον όταν αλλάξεις τη φορά και έτσι να δοκιμάσεις πολλές διαφορετικές εισόδους, να δοκιμάσεις την κατευθυντικότητα της μοτοσυκλέτας όπως και την εναλλαγή από στροφή σε στροφή. Όλα αυτά βέβαια δεν αρκούν για κάτι περισσότερο από μια απλή επαφή. Δεν θα μπορούσε να γίνει και κάτι περισσότερο. Είναι όμως πολύ σημαντικό το ότι μας άνοιξαν εδώ τις πόρτες του εργοστασίου, μας καλοδέχτηκαν και μας αφήνουν να δοκιμάσουμε αυτό που βγαίνει τώρα από τη γραμμή παραγωγής. Είναι κάτι πολύ σημαντικό για τις Ζόντες, διότι ξέρει ότι κάνει κάποια πράγματα τελείως διαφορετικά, ξέρει που διαφέρει και ποιες είναι οι δυνατότητές της και αυτό έχει το άγχος να μεταφέρει σε εσάς. Πριν πάμε στο κυρίως πιάτο, μιας και είμαι βέβαιος πως οι περισσότεροι θέλετε να μάθετε για το 703F, είναι προτιμότερο να γνωρίσουμε το νέο τρικύλινδρο κινητήρα της Ζόντες σε μια street μοτοσυκλέτα που τώρα βγαίνει στην παραγωγή από τη στιγμή που είναι ακριβώς ο ίδιος που χρησιμοποιείται και στο 703F Adventure. Η νέα Super Sport 703 RR έχει ιδιαίτερο νόημα για την εταιρεία, καθώς μαζί της θα ανταγωνιστεί στην εγχώρια αγορά δύο εδραιωμένους κατασκευαστές μεγαλύτερους σε μέγεθος από την ίδια. Η CF Moto και η QJ Motor απολαμβάνουν ήδη την προτίμηση του κόσμου, όπως και η Voz για μοτοσυκλέτες από 500 κυβικά και πάνω, με τις Ζόντες να αποτελεί ανερχόμενη δύναμη. Ο μόνος τρόπος να τα καταφέρει απέναντί τους είναι να προσφέρει καλύτερη απόδοση και οδηγική απόλαυση, καθώς ο πόλεμος των τιμών είναι ήδη ισοπεδωτικός. Η κατηγορία των σπορ μοτοσυκλετών είναι κάτι νέο στην Κίνα και όπως έχω τονίσει στην έντυπη έκδοση παλαιότερα, καθώς και σε άλλο βίντεο πριν από λίγο καιρό, ακμάζει με ραγδαία βήματα με πρόσθετη ένδειξη πέρα των πωλήσεων να είναι οι πίστες που ξεφυτρώνουν η μία πίσω από την άλλη. Και μιλάμε για πίστες που κάλλιστα θα μπορούσαν να φιλοξενήσουν παγκόσμιο πρωτάθλημα, κάτι που εγώ προσωπικά περιμένω πως θα γίνει μέσα στην επόμενη δεκαετία. Ετοιμαστείτε τότε για μία από τις σημαντικότερες αλλαγές στις ισορροπίες της παγκόσμιας αγοράς μοτοσυκλέτας που ακόμη δεν έχουν διαταραχθεί πλήρως και ευτυχώς έχουμε αρκετό καιρό μπροστά μας. Η 703 RR της Ζόντες έχει μόλις κυκλοφορήσει στην αγορά της Κίνας και ήταν σε κατάσταση τελικών δοκιμών όταν την οδήγησα εγώ. Και πάλι όμως ήταν σε πιο προχωρημένο στάδιο από την αντίστοιχη σπορ μοτοσυκλέτα της Voz που επίσης δοκίμασα πριν μερικούς μήνες και έδειχνε πολύ μακριά από την παραγωγή, όπως αποδείχθηκε κιόλας πως ήταν. Οπότε στη συγκεκριμένη κατηγορία, παρά την πληθώρα μοντέλων που έχουν οι Κινέζοι, όταν μιλάμε για κάτι αντίστοιχο με τα δικά μας δεδομένα και την δική μας εμπειρία, έχουμε αυτή τη στιγμή ουσιαστικά δύο προτάσεις και ταυτόχρονα δύο βασικούς ανταγωνιστές που γίνονται τρεις. Βέβαια, η Ζόντες θέλει με αυτήν τη σπορ μοτοσυκλέτα να χτίσει την γκάμα της και για την ευρωπαϊκή αγορά με βασικό στόχο το τρικύλινδρο Daytona της Triumph, καθώς και το MT-07 της Yamaha. Αυτός είναι και ο λόγος που δεν σταμάτησαν να μου μιλούν για τον Daytona και συμφωνήσαμε πως τουλάχιστον σε ό,τι αφορά την πίσω ανάρτηση, η κινέζικη μοτοσυκλέτα είναι καλύτερη από την Made in Thailand αγγλική. Φανταστείτε πως ακόμη και οι ίδιοι Άγγλοι δεν είπαν τα καλύτερα λόγια για τη συμπεριφορά της Daytona στη σπόρο οδήγηση και συγκεκριμένα για την πίσω ανάρτηση. Τελευταία φορά που οι Άγγλοι δημοσιογράφοι δεν αποθέωσαν μοτοσυκλέτα της Triumph ήταν όταν υπήρχε ακόμα η BSA και δεν εννοώ πέρσι που ξαναγεννήθηκε η μάρκα από τη στάχτη της, γιατί την πήρε η Mahindra και έβγαλε μια μεσαία cruiser σε ξεκάθαρα ειδική κατασκευή δίχως οποιαδήποτε σύνδεση με τη Μεγάλη Βρετανία. Οπότε, κάτι reviews τώρα που η λέξη αυτή έχει γίνει σκέτη σούπα, που τα λένε πιο θετικά και από τους ίδιους τους Άγγλους για την Daytona, είναι απλά αστεία πράγματα. Η δοκιμή της 703RR δεν ήταν κάτι προγραμματισμένο. Τη στιγμή που πήγα για το 703F, είδα τον αναβάτη εξέλιξης να δοκιμάζει διαφορετικές ρυθμίσεις στη χαρτογράφηση και επέμενα να με αφήσουν να την οδηγήσω.
Όπως είδατε στην αρχή του βίντεο, προλόγησα μόνο τα δύο μοντέλα γιατί πολύ απλά η 703RR δεν ήταν εκεί. Την άρπαξα λίγο μετά. Αρχικά είχαν ενδιασμούς να με αφήσουν να την οδηγήσω γιατί η μοτοσυκλέτα δεν ήταν έτοιμη, δεν είχε ηλεκτρονικά, το ABS ήταν απενεργοποιημένο πλήρως μπροστά και πίσω, τα όργανα δεν δούλευαν ούτε φυσικά υπήρχε traction. Αυτό δεν είναι ζήτημα που με απασχολεί, έτσι κι αλλιώς τη δοκιμή την ξεκινάς απενεργοποιώντας τα ηλεκτρονικά, όμως μέχρι εκείνη την ημέρα οι μόνοι ξένοι που είχαν δει εκεί οι εργαζόμενοι ήταν εμπορικοί αντιπρόσωποι, δεν είχαν εμπειρία από ξένο δημοσιογράφο. Μόλις δοκίμασα το Adventure, μου είπαν από μόνοι τους ότι δεν υπάρχει πρόβλημα. Αν θέλω, μπορώ να δοκιμάσω και το 703RR και φυσικά δεν θα αφήνω την ευκαιρία αυτή γιατί επιπρόσθετα θα καταλάβαινα περισσότερα για τον κινητήρα αυτό. Εκείνη τη στιγμή βρέθηκα λοιπόν σε μια έκπληξη γιατί ανακάλυψα αυτά που είπα πριν από ένα λεπτό σχετικά με τον ανταγωνισμό της, ενώ περίμενα πως τουλάχιστον στον τομέα της κατευθυντικότητας τα πράγματα θα ήταν χειρότερα. Από τη στιγμή που δεν είχα την ευκαιρία μιας πλήρους δοκιμής ή βόλτας σε ανοιχτό δρόμο, αρκέστηκα σε δοκιμές εισόδου με διαδοχικές αλλαγές γραμμής στην είσοδο, κλείσιμο ή άνοιγμα του γκαζιού υποκλίση για να δω πώς αντιδρά το πλαίσιο όταν μεταβάλλεται η γεωμετρία από συμπίεση και επαναφορά των αναρτήσεων, όπως επίσης και αλλαγή γραμμών με το μυαλό στραμμένο στον ανταγωνισμό που θα συναντήσει στην Ευρώπη. Έτσι ήρθε η πρώτη αίσθηση που δείχνει τις διαφορές με το αρχικό παράδειγμα που ο ανταγωνισμός έχει αυτή τη στιγμή αχίλιο πτέρνα. Όταν έρθει η Ευρώπη και φυσικά Ελλάδα και κάνουμε στο 703RR όλες τις μετρήσεις, θα δούμε τι ισχύει στην πράξη. Προς το παρόν, ανακοινώνουν μόλις 5 ύπους πάνω από το Adventure μοντέλο στις 11.200 στροφές αντί των 10.000 και πάντα με την ίδια υψηλή συμπίεση στα 13/1. Η θέση οδήγησης επιδέχεται κριτικής από πιο μεγάλους όμως αναβάτες, αλλά ευτυχώς το ρεζερβουάρ σου επιτρέπει να ξαπλώσεις με τα χέρια να έρχονται σε άνετο μοχλό από τη θέση των κλειπών. Κραδασμοί απουσίαζαν πλήρως και παρότι είδα από κοντά το άβαχο μοντέλο, μου έκανε θετική εντύπωση ο σχεδιασμός του καθώς έρχεται πιο κοντά στα ευρωπαϊκά πρότυπα, σε αντίθεση με το Adventure μοντέλο που δεν κρύβει την καταγωγή του. Ο συμπλέκτης είχε πολύ καλή λειτουργία ώστε να βρίσκεις πολύ εύκολα το σημείο που δεν σβήνει και δεν χρειάζεται μαρσάρισμα για να ξυπνήσει ο κινητήρας, που εννοείται πως έτσι θα έπρεπε να είναι και να μην μας κάνει εντύπωση. Αλλά μιλάμε για την πρώτη φορά που το εργοστάσιο ασχολείται με την τρικύλινδρη διάταξη. Και έχω δει τα λάθη αυτά να συμβαίνουν σε άλλους με πιο ιστορικό όνομα σε αντίστοιχη περίπτωση. Όπως επίσης το κυβότιο ήταν σαφέστατο στις γρήγορες αλλαγές και δεχόταν ανεβάσματα με κλίση άνοιξη της γκαζιέρας χωρίς χρήση της μανέτας συμπλέκτη, αλλά και κατεβάσματα με μικρό άνοιγμα του γκαζιού προς ομαλή εξισορρόπηση στροφών. Η δοκιμή του 703F έγινε σε δύο στάδια. Πρώτα μου έδωσαν μια ολοκαίνουργια μοτοσυκλέτα με 0 χιλιόμετρα και όταν παραπονέθηκα για τον κόφτη που έμπαινε στη μικρή ευθεία, έφεραν την γκρι μπλε που είχε πάνω από 6.000 χιλιόμετρα, καθώς ήθελα να διαπιστώσω αν θα μπορούσα να κερδίσω συν 10 χιλιόμετρα τελικής. Όπως με εξήγησε αργότερα ο αναβάτης εξέλιξης που είχε το μισό μέγεθος από μένα και το αναφέρω, καθότι αποτελεί σημαντικό στοιχείο, είχαν μαζευτεί οι φύλακες και όσοι εργαζόντουσαν στην παρακείμενη αποθήκη, βάζοντας στοιχήματα για το πότε θα έρθει η πτώση όταν άκουσαν τα μαρσπιέ να ξύνουν. Το 703F όμως ήταν υποδειγματικό τόσο στα φρένα όσο και μέσα στη στροφή. Το βάρος δεν κρύβεται και υπάρχει και αντίσταση στο γυροσκοπικό, παρόλο που τα 236 κιλά που ανακοινώνει ζώντες με γεμάτο το μεγάλο ρεζερβουάρ των 22 λίτρο δεν είναι απαγορευτικό νούμερο. Πολλές φορές τα νούμερα δεν λένε την αλήθεια και το ζύγισμα της μοτοσυκλέτας παίζει σημαντικό ρόλο στην είσοδο των στροφών. Προς το παρόν, λοιπόν, βάζουμε εδώ ένα ερωτηματικό, περιμένοντας το τελικό μοντέλο με σωστά ρυθμισμένες αναρτήσεις. Μακάρι επίσης όταν έρθει να βγάλουν και τον κόφτη στροφών που μπαίνει μέχρι η μοτοσυκλέτα να συμπληρώσει τα 1000 χιλιόμετρα. Έχουν περάσει πάνω από 10 χρόνια όταν εξηγούσαμε πώς τρώνουμε τις μοτοσυκλέτες εμείς στο μοτό, ακολουθώντας το πρόγραμμα των ίδιων των εργοστασίων. Αν θέλει κανείς να ακολουθήσει αυτό που γράφουν μετά στα manual και επαναλαμβάνουν σε Ευαγγέλιο αντιπρόσωποι, δεν υπάρχει κανένα απολύτως θέμα. Τουλάχιστον όμως, στο τέλος του τροσίματος, να ακολουθήσει αυτό που κάνουμε εμείς στα 200 χιλιόμετρα. Διότι έχουμε δείξει παλιότερα, με παράλληλη δυναμομέτρηση σε 2 straight triple, που στρώθηκαν διαφορετικά, πως υπάρχει μικρή διαφορά απόδοσης. Και στο Adventure λοιπόν μοντέλο, τα ηλεκτρονικά δεν ήταν στην τελική τους μορφή, ακόμη και στο δεύτερο 703F που δοκίμασα. Το μενού της οθόνης δεν ήταν προσβάσιμο σε όλα τα επίπεδα, ούτε πλήρως μεταφρασμένο και οι ενσωματωμένες κάμερες εμπρός και πίσω δεν μπορούσαν να κάνουν καταγραφή, αλλιώς θα είχα κρατήσει το βίντεο που παράγουν. Θα ήταν ωραίο να οδηγείς να μπορείς να ρίχνεις μια ματιά στην εικόνα της πίσω κάμερας, αλλά δεν θα αφήσουν την εικόνα ενεργή όταν η μοτοσυκλέτα κινείται. Ο κινητήρας αυτός αρέσκεται να δουλεύει στις ψηλές στροφές, κάτι που φάνηκε περισσότερο στην 703RR, ενώ σε όλο το φάσμα των στροφών η λειτουργία του θυμίζει έντονα τον κινητήρα της σειράς MT της Yamaha.
Αυτό δεν είναι τυχαίο, καθώς δημιουργήθηκε αντιγράφοντας τον τρικύλινδρο της Yamaha, προχωρώντας έπειτα σε υποκυβισμό στα 699 κυβικά με την απόδοση να φτάνει στο Adventure τους 95 ύπους και όπως είπαμε, συν 5 για την 703 RR. Το γεγονός πως αντιγράφει τη Yamaha δεν είναι εικασία. Είναι πληροφορία που έχω μεταδώσει πέρσι τον Νοέμβριο από την Ίκμα και μου έχει δοθεί απευθείας από στέλεχος του εργοστασίου. Ενώ σε ένα από τα teaser βίντεο φαινόταν τότε ξεκάθαρα καπάκι κινητήρα με το λογότυπο της Yamaha, καθώς προχωρούσαν την εξέλιξη της υπόλοιπης μοτοσικλέτας με τον κινητήρα των Ιαπώνων όσο παράλληλα δημιουργούσαν το δικό τους. Ωστόσο, την αντιγραφή αυτή δεν την επιβεβαιώνει επίσημα η πλευρά της Ζόντες. Πέρα από αυτό, δεν υπάρχει άλλη συσχέτιση ή πρόσθετες εξωτερικές επιρροές και το 703F είναι ένα δικό τους δημιούργημα, γι' αυτό ακριβώς το λόγο και παρά την όποια αρχαϊκή ομοιότητα που μπορεί να υποθέσεις εξαιτίας σχεδίωσης κινητήρα, δεν είναι ένα τρέσερ με μεγάλο εμπρός τροχό, είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Με διαδρομές 180 χιλιοστά εμπρός και πίσω και τροχό 90-90-21 εμπρός και 150-70-18 φορά την πιο σωστή διάσταση ελαστικών, που σημαίνει πως θα βρίσκεις Dunlop, Michelin, Bridgestone, ώστε να μην βάλεις κινέζικο ελαστικό, καθώς όπως έχω ξαναπεί, μοτοσικλέτες μπορεί να έμαθαν να σχεδιάζουν και συνεχώς να βελτιώνονται, αλλά στα ελαστικά είναι ακόμα πολύ πίσω. Η πρώτη αυτή σύντομη οδηγική επαφή που απλά συμπλήρωσε την επίσκεψή μας στο εργοστάσιο έδειξε μια μοτοσικλέτα με έναν εύχριστο κινητήρα χωρίς προβλήματα ψεκασμού, με αρκετό γκάζι στις μεσαίες στροφές και έξαρση ψηλά. Ευρωπαϊκή εργονομία θέσης οδήγησης με τη σέλα στα 845 χιλιοστά και με ταξόνιο 1565 χιλιοστά, που σημαίνει διαστάσεις μεγαλύτερου κυβισμού, με έμφαση δηλαδή στα ταξιδιωτικά χιλιόμετρα. Παρά τις διαστάσεις των τροχών, δεν μου έδειξε πως είναι μια μοτοσικλέτα για κάτι περισσότερο από διάσκηση χωματόδρομου και είναι περισσότερο συνυφασμένη με την καθημερινή χρήση και τα ταξίδια, γι' αυτό και θα της τέριαζε ο 19ης τροχός πολύ περισσότερο. Τους το τόνισα και το καλοκαίρι αυτό και ευτυχώς τέτοια έκδοση έχει ήδη εμφανιστεί στους κινέζικους καταλόγους της Ζόντες. Σημειώστε ξανά σε αυτό το σημείο και το ερωτηματικό που βάλαμε ήδη πριν από μερικά λεπτά, γιατί θα παίξει ρόλο η αλλαγή τροχών. Άλλωστε και ο εξοπλισμός του 703F στοχεύει στην ταξιδιωτική χρήση με ζελατίνα ηλεκτρικά ρυθμιζόμενη, κάμερες Full HD με 128 GB αποθηκευτικού χώρου, θερμαινόμενα grip, σέλα, ραντάρα ανίχνευσης τυφλού σημείου, φωτιζόμενους διακόπτες, ποδιά, χούφτες. Σημειώστε επίσης πως η μεταφορική της ικανότητα είναι στα 208 κιλά, οπότε ο καθένας ας κάνει τους υπολογισμούς του και αν δεν του φτάνουν για δεκάβαλα ταξίδια, ας αρχίσει να υπολογίζει αλλαγή αμορτισέρ στο πρώτο στάδιο. Όπως είπα και στην αρχή, το ταξίδι στην Κίνα έγινε για να δούμε το εργοστάσιο της Ζόντες, όχι για να οδηγήσουμε σε μια ζωγραφισμένη πίστα που θα μπορούσε να ήταν πάρκινγκ. Από όλους τους κατασκευαστές που έχω επισκεφτεί, και είναι πολλοί, το συγκεκριμένο εργοστάσιο ήταν εκείνο για το οποίο έτρεφα την μεγαλύτερη περιέργεια. Δεν υπήρχε ακόμη δημοσιογράφος που να το έχει επισκεφτεί για να έχουμε ξεκάθαρη εικόνα, και όσοι το είχαν επισκεφτεί με εμπορικό σκοπό, μου το είχαν περιγράψει ως το πλέον φουτουριστικό που υπάρχει. Και το μόνο αυτού του επίπεδου στην παγκόσμια αγορά μοτοσικλέτας, χωρίς το λεγόμενο pre-assembly. Στο μεταξύ, εκεί μέσα παράγουν μέχρι και τα γρανάζια του κυβωτίου, ξεκινώντας από τα πλαστικά του φέρινγκ. Το μόνο που δεν κάνουν είναι να τυλίγουν ελαττήρια για τις αναρτήσεις και να φτιάχνουν τις δαγκάνες των φρένων. Και ο τρόπος που όλα αυτά καταλήγουν να συναρμολογηθούν είναι κάτι που το βλέπουμε για πρώτη φορά στη μοτοσικλέτα. Περισσότερα για το πώς δουλεύει αυτό το εργοστάσιο, καθώς και φωτογραφίες από το εσωτερικό του, θα βρείτε στο τέφος Οκτωβρίου του Μοτό, που ήδη κυκλοφορεί σε όλη την Ελλάδα. Και θα επιστρέψω κάποια στιγμή στο κανάλι με νέο βίντεο δείχνοντας εκείνα που επιτρέπεται να φανούν, αλλά περιγράφοντας τη συνολική εικόνα. Στις Ζόντες μου είπαν επίσης πως αισθάνονται ιδιαίτερα περήφανοι για το 368G, που είναι μία μόνο έκδοση από την οικογένεια αυτών των σκούτερ, αλλά σίγουρα εκείνη με το μεγαλύτερο εμπορικό ενδιαφέρον. Η αγορά κινείται σε περίεργα μονοπάτια. Όταν κάποτε είχαμε τα μικρά δίχρονα Typhoon, το σήμα κατά τεθέν του ελληνικού καλοκαιριού, και τα αναγκάζαμε να δουν πολύ περισσότερο χώμα από εκείνο για το οποίο είχαν σχεδιαστεί, δεν περιμέναμε ποτέ πως θα έρθει η στιγμή που θα μιλάμε για adventure scooter. Και εμείς οι Έλληνες εδώ είμαστε υπεύθυνοι στο 100% για τη δημιουργία αυτής της κατηγορίας. Οι αναγνώστες την ξέρουν την ιστορία, θα τη θυμίσω γρήγορα σε όλους.
Ο σχεδιαστής της Honda, στο γραφείο σχεδιασμού που διατηρούν στην Ιταλία, ήρθε για διακοπές στην Ήο, νίκησε ένα σκούτερ της Piaggio και γυρνώντας όλο το νησί Δικάβαλος, πήγε και σε μια πιο δύσβατη παραλία, όπου και θυμήθηκε τα νιάτα του τότε που άντεχε την ταλαιπωρία και η μέση του δεν πόναγε σε κάθε τράβηγμα. Γύρισε πίσω και σχεδίασε το XDV, που προσέξτε, ο Ιάπωνας που ανέλαβε να το βγάλει στην παραγωγή, όταν πήρε το πράσινο φως από πάνω αυτό το project, έχει πει σε μένα προσωπικά πως ένιωσε ότι η εταιρεία του τον πρόδωσε και τον οδηγεί προς την έξοδο σιγά σιγά. Το έδωσα δίκιο. Για δύο λόγους. Καταρχάς, είχε προηγηθεί το Vultus. Και έπειτα, το προηγούμενο μοντέλο που ο ίδιος είχε αναλάβει να φέρει στην παραγωγή ήταν το CBR. Όταν τελικά έφτιαξαν το πρωτότυπο και το οδήγησε, αναθεώρησε. Σταμάτησε να σκέφτεται πως θέλουν να του πούν με όμορφο τρόπο να παραιτηθεί και αγόρασε και ένα XDV με το οποίο κυκλοφορεί καθημερινά. Μάλιστα, επειδή είναι τρελοί όλοι εκεί στην Ιαπωνία, έγραψε και ένα απολογητικό υπόμνημα για τις ενδόμηχες σκέψεις του. Όλα αυτά τα λέω για να προλάβω εκείνους τους λίγους που θα πούν τι να το κάνει στο Adventure Scooter. Αφήστε το. Τα έχουμε πει εμείς πριν από χρόνια. Εδώ πήγαν να κλωτσίσουν την καριέρα τους άνθρωποι με βαριά προϊστορία. Η εμπορική πορεία έχει τον τελικό λόγο για την ύπαρξη αυτής της κατηγορίας και αποστομώνει. Αυτό λοιπόν που μπορούμε να κάνουμε είναι να κρίνουμε το αποτέλεσμα και τα έχουμε πει τόσο για το XDV που δεν είναι σκούτερ αλλά μοτοσυκλέτα, αυτή είναι η πραγματικότητα και το λέει και η ίδια Honda, εσωτερικά όμως. Εξωτερικά το λέει όπως τη συμφέρει. Όσο ήθελε να σμπρώξει το Integra, μιλούσε για σκούτερ, μετά το άλλαξε. Τα έχουμε πει και για το ADV 350. Αυτό είναι ένα σκούτερ και καθόλου adventure. Έχει μόνο την εμφάνιση. Υπάρχει λοιπόν ένα κενό ανάμεσα και το 368G φαίνεται να είναι ένα από αυτά τα σκούτερ που θα το γεφυρώσει. Δεν είναι το μόνο, αλλά θέλει να συγκριθεί με τη Honda. Όπως μου ανέφεραν συνέχεια την Daytona για το 703RR, έτσι και εδώ ξεκίνησαν με τα μαρσπιέ που είναι στον βασικό εξοπλισμό για να μπορείς να σηκωθείς όρθιος, ενώ η Honda τα χρεώνει και χωρίς αυτά δεν γίνεται να οδηγείς όρθιος. Καλά όλα αυτά, όμως το μόνο που μπορώ να πω τώρα είναι για την εργονομία και τίποτα περισσότερο. Διότι αν στον πρώτο χωματόδρομο χάνεις το τιμόνι από τα χέρια, τότε ναι, να τη βράσουμε και την εργονομία. Ωστόσο και εδώ η πρώτη εντύπωση είναι θετική. Τα σκούτερ είναι μια κατηγορία δικύκλων που ο εξοπλισμός παίζει πολύ σημαντικό ρόλο και Zondes έχει ξεκινήσει από την πρώτη στιγμή να προσφέρει έναν από τους πλουσιότερους. Ό,τι έχει το 703 υπάρχει και εδώ, των καμερών συμπεριλαμβανομένων. Το προστατευτικό κάγκελο τονίζει τον χαρακτήρα του μοντέλου, αλλά βελτιώνει και το πλάτος σε όλο το μήκος της ποδιάς, γιατί δεν την έχουν κάνει πολύ φορδιά και από 45 νούμερο παπούτσι και πάνω περισσεύει, ιδιαίτερα αν είναι μπότα. Από 368 κυβικά αποδίδει 38,21 ύπους και 4,07 χιλιογραμμόμετρα ροπής και υπόσχεται αυτονομία μεγαλύτερη το 703 από ένα ρεζερβουάρ 17,5 λίτρων, που είναι εξαιρετικό για την κατηγορία. Για παράδειγμα, χωρά λίγη περισσότερη βενζίνη από Yamaha Tenere και αντίστοιχη με CF Moto 450 MT. Είναι δηλαδή ξεκάθαρα adventure με τροχούς 17-14 και μεγάλο ρεζερβουάρ, που μάλιστα δεν επηρεάζει τον αποθηκευτικό χώρο που είναι τεράστιος. Κάτω από τη σέλα χωρά ένα adventure κράνος με γύσο και ένα σακίδιο πλάτης ή δεύτερο κράνος και μπορεί να περισσέψει και χώρο στη μέση. Θεωρώ πως τα σκούτερ, ιδιαίτερα αυτού του μεγέθους, πρέπει να προσφέρουν την επιλογή να κλειδώσει με ασφάλεια τουλάχιστον το κράνος χωρίς να χρειάζονται βαλίτσες και το 368 όχι μόνο δεν απογοητεύει, αλλά επιπρόσθετα αποτελεί παράδειγμα. Οπότε έχουμε εργονομία θέσης οδήγησης, είτε κάθεσαι είτε οδηγείς όρθιος. Πλούσιο εξοπλισμό, μπόλικο χώρο και τεράστια αυτονομία. Υπάρχει δηλαδή αρκετά μεγάλη πιθανότητα να γεμίσεις πριν το λιμάνι και να ξαναγεμίσεις στην επιστροφή, γλιτώνοντας τον ακριβό ανεφοδιασμό στο νησί, αναλόγως πάντα του μεγέθους. Στα φρένα έχουμε δαγκάνηση J1 που έχει εδώ και χρόνια εξαγοραστεί από την Brembo και στο φρενάρισμα δεν ένιωσα έντονη ανάδραση ή χειρότερα να αμολά πίεση εμπρός μεγαλώνοντας την απόσταση. Θα πρέπει να το δούμε σε χειρότερες συνθήκες πρόσφυσης και φυσικά στο χώμα. Είναι σημαντικό επίσης πως ο μουντός καιρός που βλέπετε στην εικόνα του βίντεο είναι εξαιτίας της υγρασίας που είχε ανέβει σχεδόν στο 100% με 38 βαθμούς Κελσίου, που σημαίνει πως οδηγούσες μέσα σε τεράστια καμπίνα ατμού, έλειπε μόνο το υδρομασάζ. Πάνω στα σαμαράκια, στον εξομοιωτή πλακόστρο του και στις τεχνικές ανομαλίες, οι αναρτήσεις έδειξαν προοδευτικότητα χωρίς εκείνο το απότομο τερμάτισμα που κάνουν τα σκούτερ, ιδιαίτερα πίσω. Η πρώτη εικόνα είναι πως η Zondes μάλλον έχει καταφέρει να φτιάξει ένα πιο adventure scooter από το 350 NTV, βέβαια αυτό δεν θα ήταν ιδιαίτερα δύσκολο, αλλά ταυτόχρονα έχουν γίνει ήδη πολλές αντίστοιχες κινήσεις από άλλους με μέτρια αποτελέσματα.
Μόλις έρθει στην Ελλάδα, θα δούμε πώς ανταποκρίνεται πρώτα μέσα στην πόλη σε καθημερινή χρήση, όπως άλλωστε είναι και ο βασικός του στόχος, και έπειτα σε ταξίδι, όπως φυσικά και στο χώμα. Για εντούρο χρήση και αυστηρά χωμάτινες διαδρομές, δείτε άλλο μας βίντεο, κανένα από τα 3 αυτά μοντέλα δεν θα σας καλύψει. Για μία εξερεύνηση το καλοκαίρι, σε απομακρυσμένες παραλίες, πιστεύω πως κάτι μπορεί να γίνει. Εκ μέρους όλης της ομάδας, ευχαριστώ που μείνατε μαζί μας ως το τέλος, μείνετε συντονισμένοι για το επόμενο βίντεο του Moto.